Γεια σας, είμαι ο Νέστορας Ευάγγελος. Για όσους δεν με ξέρετε, είμαι φοιτητής στα ΤΕΦΑ, είμαι 26 χρονών, ασχολούμαι με το coaching, το online coaching από το 2020, το Δεκέμβριο. Έχω πρωινή δουλειά προς το παρόν και προσπαθώ να αγωνιστώ σε κάποιους αγώνες bodybuilding που θα γίνουν το χρόνο το Σεπτέμβριο. Για όσους με ξέρετε, είμαι το παιδί που ξεκινάει τα βίντεο και σταματάει. Τελευταία φορά σταμάτησα καθώς η δουλειά μου άλλαξε λίγο οι συνθήκες και κάποιες υποχρεώσεις ξαφνικά από εκεί που δεν το περίμενα. Συν το γεγονός ότι άρχισα να αναλαμβάνω περισσότερα άτομα στο online coaching και δεν είχα τόσο χρόνο, όπως τώρα που έχω καταφέρει να ρυθμίσω κάποια πράγματα και θεωρώ ότι είναι καλή περίοδος να ξεκινήσω. Ευελπιστώ να συνεχίσω τα βίντεο μέχρι το Σεπτέμβριο του 2025, που είναι η φάση που θα αγωνιστώ στους πρώτους μου αγώνες φυσικού bodybuilding, δηλαδή σε ένα χρόνο περίπου. Θέλω να σας πάρω μαζί μου στη διαδρομή, να σας δείξω λίγο όλη την πορεία μου μέχρι εκεί. Γενικά πιστεύω ότι ζούμε σε μια εποχή που είναι δυνατόν να κάνεις οτιδήποτε θέλεις, αν δώσεις την απαραίτητη προσπάθεια. Και δεν χρειάζεται να είσαι αρκετά καλό σε κάτι, χρειάζεται να δουλέψεις αρκετά. Με αυτή τη λογική, επιδιώκω και εγώ να αγωνιστώ στους αγώνες, επιδιώκω και εγώ να ασχοληθώ επαγγελματικά με τα πράγματα που μου αρέσουν, θα δουλέψω σκληρά, δουλεύω ήδη σκληρά και θα ανταμυφθώ. Ένας λόγος που η δουλειά μου έγινε πρωινή είναι επειδή το επιδίωξα. Ήθελα να είμαι κάπου που να δουλεύω 8ωρο πρωινό και όχι βάρδιες και ξενύχτια και πολύ χειρονακτική εργασία που με πήγαινε πίσω στην προπόνηση. Οπότε, αφού κατάφερα να βρω τη δυνατότητα, έκανα τις συνθήκες λίγο πιο ιδανικές για αυτό που θέλω να κάνω. Ξέρω ότι πολλά παιδιά δεν έχουν τις συνθήκες που θέλουν για αυτό που θέλουν να πετύχουν. Παρ' όλα αυτά, δεν χρειάζεται να είναι όλες οι συνθήκες τέλειες. Θυμάμαι κι εγώ παλιότερα που δούλευα 8 ώρα βραδινά. Άκουγα κάτι podcast από γνωστούς Έλληνες προπονητές και αθλητές να λένε ότι αν δεν κοιμηθούν μια μέρα καλά, χαλάει όλη η εβδομάδα τους. Είναι όλος ο μήνας τους, δεν θυμάμαι τι έλεγε. Και με έριχνε, που δεν λέω ότι ο άνθρωπος δεν το βίωνε αυτό, μπορεί να το βίωνε. Και όσο πιο προχωρημένος είσαι, τόσο πιο προχωρημένη πρέπει να είναι η ανάρρωσή σου. Αλλά με άγχωνε και έλεγα: εγώ δεν έχω αρκετά καλά ανάρρωση κτλ. Αλλά με πείσμονε κιόλας να προσπαθήσω να δουλέψω πιο σκληρά με αυτά που έχω. Και θεωρώ ότι αυτό με βοηθούσε πάντα να ξεπεράσω δυσκολίες που προέκυπταν. Θα σας πω λίγο τι έχετε χάσει τώρα από το προηγούμενο βίντεο μέχρι τώρα, σε τι φάση είμαι διατροφικά και προπονητικά. Πριν το πω αυτό, θέλω να πω ένα ευχαριστώ στον Μίκαελ, που είναι ο προπονητής μου. Τον εμπιστεύομαι πάρα πολύ και είμαι ικανοποιημένος από το πώς το χειρίζεται. Θεωρώ ότι θα με καταφέρει να είμαστε αξιοπρεπείς στους αγώνες. Επίσης, λέω ότι θα αγωνιστώ του χρόνου του 25 το Σεπτέμβριο, γιατί αυτό είναι το πλάνο μας. Αλλά η ζωή μπορεί να προκύψει ανάμεσα, δεν το ξέρουμε ποτέ. Αλλά εγώ πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε, θα πάνε όλα καλά και είμαι αισιόδοξος. Και στο βίντεο που θα βλέπετε το 2025 θα παίζει αυτή εδώ η στιγμή, το 2024, τον Αύγουστο, που θα σας λέω πόσο χαρούμενος πιστεύω ότι θα νιώθω τότε. Αρκετά τώρα με τα ταξίδια στον χρόνο, θα σας πω λίγο τι έχει γίνει προπονητικά και διατροφικά. Ωραία, είχα ξεκινήσει μια περίοδο όγκου από τα 82 κιλά που έκανα μέτραγα θερμίδες, ήμουν αυστηρός στην προπόνησή μου, αλλά δεν είχα θέσει το στόχο ακόμα ότι θα αγωνιστώ. Αποφάσισα ότι έθεσα το στόχο ότι θα αγωνιστούμε το 25. Ξεκίνησα το bulk, από τα 82 κιλά 83 φτάσαμε 94 πριν ένα μήνα περίπου, λίγο παραπάνω. 94,6 κατά μέσο όρο, 95 και κάτι η πιο βαριά ζύγηση, κοντά 96 η πιο βαριά ζύγηση που είχα ποτέ. Και τώρα είμαστε σε μια περίοδο γράμμωσης, από τώρα που θα σας έχω και σας κοντά μου. Γενικά έφτασα να διαχειρίζουμε μεγάλη ποσότητα φαγητού, 4.600 θερμίδες, και η γράμμασή μου τώρα μου βγαίνει κάπως αβίαστα. Έφτασα να δείχνω έτσι και τώρα είμαι στις 40 μέρες γράμμωσης και έχω χάσει περίπου 10 κιλά εύκολα. Προπονητικά ακολουθώ τις αρχές high intensity, μεσαίο, υψηλή ένταση, μέτριος όγκος προπόνησης. Και θα σας δείξω πιο αναλυτικά τις προπονήσεις μου στα επόμενα βίντεο και τη διατροφή μου. Ωραία, σας έβαλα λίγο στον κόσμο μου τώρα, ώστε να είμαστε έτοιμοι για τα επόμενα βίντεο. Δεν έχω κάτι άλλο να σας δείξω εδώ. Ένα ακόμα πράγμα που θέλω να σας πω γενικά για τη ζωή μου είναι ότι έχουμε μια απώλεια. Έχουμε πουλήσει τη μηχανή που είχα στα προηγούμενα βίντεο και έχουμε πάρει ένα μικρό φλόρικο σκούτερ. Θα σας δείξω λίγο το σκούτερ και θα κλείσω το βίντεο. Και από αύριο θα ασχοληθούμε με τα προπονητικά και τα σοβαρά πράγματα που με ενδιαφέρουν. Αυτά. Λοιπόν, μου φαίνεται αστείο ότι κάνω κάτι σαν motovlog με το σκούτερ. Πούλησα το XT και πήρα αυτό. Είναι πιο γρήγορο από το XT, αλλά είναι λίγο πιο γκώδης και δεν χωράει καλά ανάμεσα από τα αμάξια. Αλλά έχει πλάκα. Πιο πολύ βγάζω αυτό το βίντεο για να δω αν ακούγεται καλά ο ήχος και φαίνεται η κάμερα, ώστε να τραβάω όταν πηγαίνω στο gym ή όταν φεύγω από τη δουλειά προς το gym, για να δω πώς φαίνεται. Πριν κλείσω, θέλω επίσης να σας πω ότι πέσαμε κάτω από 30.000 συνδρομητές ξανά. Είναι η 5η φορά που πέφτω, νομίζω. Οπότε κάντε μια γραφή να ξαναπάμε και ελπίζω να συνεχίσουμε μια ανωδική πορεία.
και να μην ξαναέχουμε έτσι μπρος-πίσω. Αυτό ήθελα να σας πω γενικά. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.